κουδουνάκι. Περίμενε. Στοπ. Μετά μπήκανε μέσα στο σχολείο. Το τετράγωνο δεν μπορούσε να μπει, γυρνούσε απ' τη μία, γυρνούσε απ' την άλλη και δεν μπορούσε να μπει. Και είχαν μία ιδέα οι φίλοι του εκεί. Φέρανε ένα πριόνι και αρχίζανε να κόβουν το τετράγωνο. Στοπ, Μαρίλια. Να σε κόψουμε. Όχι, δεν το πονές. Το βρίσκαμε να κόψουμε την πόρτα. Και τι έγινε, Μαρίλια, μετά? Μετά μπήκε το τετράγωνο μέσα και μπόρεσε να μπει. Και όλοι... μπήκανε μέσα στο σχολείο. Μπράβο. Χειροκρότημα.